Σα δεν τρέπεστε, κοροϊδεύετε τον πατέρα μου. Στο διάλογο εδώ πέρα, στο διάλογο, αρήτη! Θανάση! Τι είναι καλό μου πατέρα? Τίποτα, καλέ μου γε. Πήγαινε στο μπάνιο να κάνεις ένα κρύο ντους. Γιατί? Πήγαινε στο μπάνιο να κάνεις ένα κρύο ντους, καλέ μου γε! Έφυγα. Τι είναι πάλι αυτό με το λάδι και το ξύδι? Είπες κάτι? Σκέφτομαι σοβαρά αυτά που μου είπες. Πατέρα. Τόσο πολύ σας αρέσει το ντοκιμαντέρ. Πάρα πολύ. Ιδίως αυτό που βλέπω τώρα με τις αγριόπαπες και τους Δεινοσαύρους. δεινοσαύρους. Φάλαινες βλέπω. Πώς γίνανε έτσι φάλουν. Εσύ τι έπαθες με δημιουργήσεις σαν τον Γιώργο Τράγκα μικρό? Τίποτα δεν έπαθα, πατέρα. Είναι μια χαρά. Καλά, θα μας πεις σε λίγο ότι θα κάτσεις στο κατηχητικό. Έχω ήδη ρωτήσει για τις ώρες. Και ότι δεν θα ξαναφάω σαλάτες γιατί δεν μ' αρέσουν. Εντάξει, εντάξει. Πώς πήρε αυτό! Νάτος και ο Πίτερ. Ο Spider-Man 3, αγόρι μου, δεν πηδάει ταράτσες. Πηδάει ολόκληρα κτίρια. Ο 2 δεν είναι αυτός. Ο 2 ήτανε. Ο 2 ή ο 1. Κοιμηθείτε τώρα! Μπαμπά, ο θείος Σπύρος έχει γίνει Ταλιμπάν. Η τάξη μας θα εκπροσωπήσει το σχολείο σε έναν διαγωνισμό γνώσεων. Αυτό δεν μας αφορά καθόλου. Με επαφλό 1.000 ευρώ κάθε μαθητής. Αυτό μας αφορά πάρα πολύ. Ελένη μου, κάτσε γιατί κάτι θυμήθηκα. Πρόγραμμα εργασιών σπιτιού. Τι μάλα... Τι θα πει αυτό, καλό μου πατέρα? Στα λόγια μου έρχεσαι, ρε Μάκη. Έτσι, Αθανάση! Πώς θα βρίσκουν οι βλαμμένοι μεταξύ τους είναι τρομερό. Αχ.